Αξιότιμε Πρόεδρε και μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής, νεοδημοκράτησες και νεοδημοκράτες, ονεδίτησες και ονεδίτες, δαπίτησες και δαπίτες. Χαιρετίζω με ιδιαίτερη χαρά και υπερηφάνεια τις διεργασίες του 15ου Συνεδρίου της Νέας Δημοκρατίας. Το συνέδριο αυτό αποδεικνύει το μεγαλείο της παράταξής μας και μας κάνει να κοιτάμε το παρελθόν με σεβασμό, αλλά να σχεδιάζουμε το μέλλον με ένα και μόνο σύνθημα. Πρώτα απ' όλα η Ελλάδα μας. Για εμένα και πολλά στελέχη του κόμματός μας, η ενασχόληση ξεκινάει από τη Δάπνο του Φουκού, το μεγάλο σχολείο. Εκεί που μάθαμε να διακρίνουμε προβλήματα, να προτείνουμε λύσεις και να μπαίνουμε σε ένα πλαίσιο αντιπαράθεσης με ένα βασικό μας γνώμονα: λύσεις. Διδάγματα ζωής που συνεχίζουν να με ακολουθούν. Άλλωστε, αν όλοι εμείς, οι νέοι, μέσα από την ΟΝΕΔ, δεν ονειρευόμαστε ένα καλύτερο μέλλον για εμάς και τα παιδιά μας, τότε ποιος ο λόγος της ενασχόλησης? Η ιστορία της Νέας Δημοκρατίας είναι γεμάτη από αγώνες και επιτυχίες σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Μέσα από αυτές τις εμπειρίες έχουμε διδαχθεί τη σημασία της ενότητας και της αφοσίωσης στις αξίες μας. Σήμερα, καθώς βυθιζόμαστε στο παρελθόν μας, δεν μπορούμε παρά να θαυμάσουμε ότι η Νέα Δημοκρατία έχει διανύσει έναν μακρύ δρόμο γεμάτο νίκες αλλά και προκλήσεις. Κατά τη διάρκεια της πολυετής πορείας μας έχουμε καταφέρει να πετύχουμε σημαντικά επιτεύγματα που έχουν διαμορφώσει το σημερινό τοπίο της Ελλάδας. Σε αυτά, καθοριστικό ρόλο διαδραματίζει και η σημερινή κυβέρνηση με Πρωθυπουργό τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Οι νομοθετικές πρωτοβουλίες που έχουμε λάβει και οι μεταρρυθμίσεις που έχουμε υλοποιήσει αποτελούν το ζωτικό χαρακτηριστικό της ιστορίας μας. Η Νέα Δημοκρατία αυτά τα 50 χρόνια διαδραματίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στα τεκτενόμενα της χώρας για ένα και βασικό λόγο. Είναι γεμάτη από ταλαντούχα στελέχη, αγνούς πατριώτες που έχουν δώσει τον καλύτερο εαυτό τους για το κοινό καλό. Με τη δουλειά τους, την αφοσίωσή τους, έχουν συνεισφέρει στη διαμόρφωση της σύγχρονης Ελλάδας και έχουν αφήσει ανεξίτηλο το σημάδι στην ιστορία μας. Σε όλες τις θέσεις του κόμματος, τόσο στις πόλεις όσο και στα χωριά, στις τοπικές οργανώσεις, αποτελούν τον πυρήνα της δύναμής μας. Αυτά τα στελέχη κράτησαν άλλωστε αναμένη τη φλόγα του πυρσού στις δύσκολες στιγμές. Και τα ίδια στελέχη έγιναν η εφαλτήριος δύναμης για την επίτευξη των πρόσφατων επιτυχιών και την υλοποίηση των στόχων μας. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Γιατί ναι, η μεγάλη αγκαλιά της Νέας Δημοκρατίας χωράει όλους όσους αγαπάνε τη χώρα μας και θέλουν να προσφέρουν, αλλά δεν πρέπει να δημιουργεί συνθήκες από προσανατολισμού στα παιδιά της. Αυτά που κρατάν το DNA της αναλύωτο. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας, είναι σημαντικό να αναδείξουμε τη σημασία των ευρωεκλογών, γιατί και αυτή η ψήφος είναι σημαντική και δεν πρέπει να πάει χαμένη. Καθώς τα στελέχη πρέπει να καθοδηγούν τη βάση ώστε να στηρίζουν το κόμμα και τις επιλογές του σε κάθε κάλπη. Λίγο πριν τις ευρωεκλογές, πρέπει να θυμόμαστε ότι η συμμετοχή μας είναι ζωτικής σημασίας για τη διαμόρφωση του μέλλοντος της Ευρώπης. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να μιλήσω βιωματικά. Η χείριση διακυβέρνηση ανοιχτών συνόρων του ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ έφερε το μεταναστευτικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στην πατρίδα μας και ιδιαίτερα στην πατρίδα μου τη Μυτιλήνη να αποτελεί ένα από τα πιο περίπλοκα θέματα που αφορούν όχι μόνο την τοπική μας κοινότητα, αλλά και ολόκληρη την Ευρώπη. Απαιτείται λοιπόν συντονισμένη δράση σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης για την αντιμετώπιση του. Από το 2015 και την καταστροφική του τετραετία, η Λέσβος καταποντίστηκε σε πολλούς τομείς. Έγινε μια αποθήκη ψυχών και πιστέψτε με, εξελικτικά μας πήγε πολύ πίσω. Κύριε Μηταράκη, βλέπω κουνάτε το κεφάλι σας και είστε πραγματικός γνώστης των προβλημάτων μας. Από την πρώτη μέρα της διακυβέρνησης της χώρας μας, ο Πρωθυπουργός μας, Κυριάκος Μητσοτάκης, χτύπησε τα δύο προβλήματα αυτά, το πρόβλημα αυτό σε δύο βασικά σημεία. Πρώτον, στη φύλαξη των συνόρων μας, με τις τακτικές και εντατικές περιπολίες των ηρώων του λιμενικού σώματος και δεύτερον, ελέγχοντας τις ανεκτέλετες ΜΚΟ που κυριολεκτικά έκαναν ό,τι ήθελαν. Έκλεισε το έσχος της Μόριας και ανέδειξε το πρόβλημα ως ευρωπαϊκό και όχι ως εθνικό. Και είναι πράγματι άσχημο ένας τόσο ευλογημένος τόπος να κάνει κάποιο πισωγύρισμα σε κάποια μελλοντική μεταναστευτική κρίση, γιατί κάποιοι θα ψηφίσουν χαλαρά. Γιατί πιστέψτε με, οι ίδιοι που ψήφιζαν πριν λίγες εβδομάδες ψήφισμα καταδίκης της χώρας μας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είναι οι ίδιοι, οι No Borders, που θα ψηφίσουν την καταδίκη της χώρας μας όταν θα κάνει το σωστό και το αυτονόητο, όταν θα φυλάει τα σύνορα της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Συνεπώς, καλούμαστε να συμμετάσχουμε ενεργά στις ευρωεκλογές και να ψηφίσουμε με συνείδηση και ευθύνη, ώστε να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον για τη Μυτιλήνη, την Ελλάδα και ολόκληρη την Ευρώπη. Εύχομαι καλή δύναμη στους αγώνες που έρχονται και με την βοήθεια του Χριστού και της Παναγίας να πάνε όλα καλά. Χρόνια πολλά στο μεγάλο μας κόμμα, τη Νέα Δημοκρατία. Χρόνια πολλά στη μεγάλη μας νεολαία, την ΟΝΕΔ. Χρόνια πολλά σε όλους και όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.